Νέα εβδομάδα, νέα μεταμόρφωση ακολουθεί για το πάνω στην ώρα. Με πρώτο προορισμό αυτή τη φορά το κομμωτήριο και όχι την καρδαρόμπα της τηλεθεάτριάς μας, αφού πηγαίνοντας στο σπίτι της αντικρίσαμε μία άδεια ντουλάπα. Η μεταμόρφωση λοιπόν παίρνει σάρκα και οστά. Τα μαλλιά της, όπως είπε και η ειδικός, δεν είχαν σχήμα και αυτό έγινε γιατί κουρευόταν μόνη της. Η απόχρωση των μαλλιών της όμως δεν ήταν ιδιαίτερα κολακευτική. Έτσι λοιπόν και εμείς της αλλάξαμε χρώμα και κόμωση. Μένει όμως ευχαριστημένη με τις πρώτες αλλαγές. Σε ευχαριστώ για την φωτογραφία σου. Οι περιποίησεις συνεχίζονται με γοργούς ρυθμούς και οι τελευταίες πινελιές μπαίνουν στο μακιγιάζ της Ελένης. Τελειώσαμε. Μαλάκια, νυχάκια, απ' όλα. Τελειά. Υπέροχα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν αυτό που ήθελα. Δεύτερος προορισμός, το κατάστημα Μεταρού.